τι σημαίνει το να είσαι καλλιτέχνης. Ο καλλιτέχνης δεν είναι ένας τίτλος, δεν υπηρετεί ένα τίτλο. Ο καλλιτέχνης είναι μια ανάγκη, η οποία αυτή η ανάγκη δεν χτίζεται, αυτή υπάρχει, την κουβαλάς, τη σηκώνεις μαζί σου και έχεις ανάγκη να την εκφράσεις. Καλλιτέχνης είναι ο εκφραστής. Είναι αυτός που τον τρώει, τον βασανίζει κάτι και έχει ανάγκη να το εκφράσει και όχι να το σωπάσει, να το κρατήσει για εκείνον ή να το σκοτώσει, αν γίνεται, που δεν γίνεται. Πολλά άτομα μπερδεύουν λίγο τον τίτλο του καλλιτέχνη με το να είσαι όντως καλλιτέχνης. Καλλιτέχνης δεν είσαι όταν εκτιμάς την τέχνη. Καλλιτέχνης δεν είσαι όταν σου αρέσει να βλέπεις ταινίες, όταν σου αρέσει να ζωγραφίζεις, όταν σου αρέσει να υπάρχεις μες στην τέχνη. Καλλιτέχνης είναι όταν κάποιος βάζει την ταυτότητά του σε αυτό το οποίο γεννά. Όταν βάζει το χαρακτήρα του, όταν βάζει το βίωμά του. Η τέχνη είναι βίωμα. Δεν είναι αναπαραγωγή ενός βιώματος κάποιου που μου αρέσει και είμαι καλά μέσα σε αυτό. Ο κόσμος μπερδεύεται και λίγο με ενοχλεί, είναι η αλήθεια. Δεν με ενοχλούν πολλά πράγματα σε αυτή τη ζωή. Ένα όμως από αυτά τα οποία με ενοχλούν είναι αυτό. Όταν ο κόσμος πλημμυρίζεται από ανθρώπους που λένε ότι είναι καλλιτέχνες, ενώ η μόνη τους ανάγκη είναι να λένε ότι είναι καλλιτέχνες και όχι να εκφράσουν αυτό το οποίο βιώνουν, αυτό το οποίο τους τρώει, υποφέρουν. Όταν είσαι καλλιτέχνης, δεν έχεις την ανάγκη του τίτλου του καλλιτέχνη. Μπορεί κιόλας να περάσεις όλη τη ζωή και να μην γνωρίζεις καν ότι είσαι καλλιτέχνης. Απλά να εκφράζεσαι. Να εκφράζεσαι. Και θα σας δώσω ένα παράδειγμα. Η τελευταία ταινία που είδα, την ολοκλήρωσα, την είδα όλη, δεν είχε κανένα ενδιαφέρον. Και δεν εννοώ ότι δεν τράβηξε εμένα και κάποιον άλλο θα τον τραβήξει. Αυτό είναι δεδομένο. Θα τραβήξει το ενδιαφέρον. Απλά κατάλαβα ότι η ταινία δεν είχε κάποιο βίωμα. Θα στρίψω και ένα τσιγάρο. Η ταινία λοιπόν αυτή δεν είχε κανένα βίωμα, ήμουν τόσο σίγουρη και με το που την τελείωσα, λέω στο άτομο με το οποίο την είδα, λέω αυτή η ταινία ξεκάθαρα δεν είναι βιωματική. Αυτό εννοώ ότι δεν έχει μέσα ταυτότητα, γιατί φάνηκε ξεκάθαρα ότι ok, κάναμε μια ταινία να βγάλουμε κάποια χρήματα, να κάνουμε τη δουλειά. Και καταλαβαίνω ότι ο δημιουργός απλά είχε την ανάγκη να είναι σκηνοθέτης και δεν είχε την ανάγκη να εκφραστεί, να εκφράσει κάτι το οποίο τον βασανίζει, πιθανόν να μην τον βασάνιζε και κάτι, πιθανόν η ζωή του να είναι με μια συγκεκριμένη συχνότητα να κυλούν τα πράγματα. Δεν μπορώ να συμβαδίσω με αυτό και δεν γουστάρω, αν θέλεις, ο καθένας απλά να ορίζει τον εαυτό του καλλιτέχνη επειδή μπορεί να συμμετάσχει στην τέχνη, μπορεί να παράγει τέχνη. Βλέπω, η δουλειά μου είναι τα social media κυρίως, ενώ τα social media είναι τα έσοδά μου κατά κύριο λόγο. Βλέπω άτομα μέσα στο ίντερνετ τα οποία έχουν πολύ την ανάγκη να βάλουν αυτόν τον τίτλο στον εαυτό τους καλλιτέχνης. Πολύ την ανάγκη. Και το βασικό χαρακτηριστικό του καλλιτέχνη δεν είναι το συναίσθημα, είναι η έκφραση του συναισθήματος. Η ανάγκη της καταπάτησης οποιοδήποτε στερεότυπου υπάρχει πάνω στην ευαλωτότητα. Καταπάτηση οποιασδήποτε πλεκτάνης υπάρχει πίσω από την ευαισθησία και την έκφραση ενός συναισθήματος που καταλαβαίνετε, δεν ξέρω, βασικά. Συχαίνω με αυτές τις πλεκτάνες. Και αυτό που βλέπω είναι πάρα πολλούς τίτλους. Είμαι καλλιτέχνης. Το έργο σου που είναι, μ' αρέσει η τέχνη.
Μ' αρέσει να βλέπω ταινίες, μ' αρέσει να ανεβάζω φωτογραφίες στα βουνά, μ' αρέσει να ανεβάζω μουσική που μου αρέσει. Δεν βλέπω ταυτότητα μέσα σε αυτό. Δεν βλέπω ταυτότητα. Και το να είσαι καλλιτέχνης, δεν θυμάμαι αν το είπα στην αρχή, δεν χτίζεται. Δηλαδή δεν μπορείς να πας σε μια σχολή τέχνης για να γίνεις καλλιτέχνης. Μην πιάσω αυτό το θέμα τώρα. Γιατί θα το πιάσω, πάρα πολλά άτομα τα οποία έχουν τελειώσει σχολές τέχνης, χαρακτηρίζουν τον εαυτό τους ως καλλιτέχνες. Επειδή παράγουν τέχνη. Επειδή παράγουν τέχνη για να βγάλουν χρήματα. Η τέχνη δεν ξεκίνησε να υφίσταται σε αυτόν τον κόσμο που δεν υπήρχε κάποια μέρα που ξεκίνησε να υφίσταται, αλλά δεν είναι ο σκοπός της το να βγει χρήμα. Ο σκοπός της είναι η έκφραση. Και εννοείται η τέχνη είναι το αγαπημένο μου επάγγελμα, το οποίο θα μπορούσε να υπάρξει σε αυτόν τον κόσμο, γι' αυτό το πράττω. Και δεν θα μπορούσα να κάνω τίποτα άλλο σε αυτή τη ζωή. Σε αυτή τη ζωή έχω γεννηθεί, έχω υπάρξει για να παράγω τέχνη και έρωτα, τα οποία συνδυάζονται και είναι αλληλένδετα. Για ποιο λόγο? Σωστά. Στείλω και ένα τσιγάρο. Λοιπόν, δεν μπορείς να... Τα περισσότερα άτομα τα οποία μπλοκάρονται πάρα πολύ στο να εκφραστούν ερωτικά, στο να τους διαμελήσει το πάθος του έρωτα, αυτά τα άτομα τα οποία δυσκολεύονται δεν έχουν καμία σχέση με τον παράγοντα τέχνη. Καμία. Πολλά άτομα πιστεύουν πως εάν πάνε σε μια σχολή τέχνης θα γίνουν καλλιτέχνες, ενώ καλλιτέχνης είσαι και όπως είπαμε και πριν δεν χτίζεται. Εννοείται μπορείς να πας σε μια σχολή τέχνης για να αναπτύξεις το ταλέντο σου, τη τεχνική σου και τα σχετικά. Δεν πας σε μια σχολή τέχνης για να γίνεις καλλιτέχνης. Γι' αυτό το λόγο μπερδεύει το κόσμος και πιστεύει ότι μετά από μια σχολή γίνεται αυτό το οποίο έχει σπουδάσει. Γίνεται καλλιτέχνης. Το να είσαι καλλιτέχνης δεν μαθαίνεται, βιώνεται. Είναι ανάγκη έκφρασης, αυτό το οποίο έχεις μέσα σου, αυτό που σε τρώει, σε βασανίζει, σε πατάει κάτω. Βασικά παραδείγματα από πολλά είδη τέχνης, πιάσουμε κινηματογράφο, σκηνοθέτες Ταραντίνο, καμία σχολή τέχνης, Κιούμπρικ, καμία σχολή τέχνης, μόδα, design, Alexander McQueen, Coco Chanel, καμία σχολή τέχνης, απλά ανάγκη έκφρασης. Και εκεί πέρα βλέπεις την ταυτότητα. Υπάρχουν άτομα τα οποία καταπιάνονται από πολλές τέχνες, παράγουν τέχνες, δεν είναι καλλιτέχνες. Υπάρχει πολύ μεγάλη διαφορά, γιατί όμως παράγουν απλά τέχνη. Δεν υπάρχει βίωμα, δεν υπάρχει έκφραση, δεν υπάρχει ταυτότητα, δεν υπάρχει χαρακτήρας. Αποποίηση επίσης, θα βάλω κάποια ονόματα. Κάποιοι από αυτά δεν είχαν τελειώσει καν το σχολείο και έχουν πάρει Νόμπελ λογοτεχνίας, ανάγκη έκφρασης ξανά. Η σχολή πάρα πολλές φορές και γενικότερα η ζωή σε βάζει σε ένα πολύ μεγάλο κουτί, έτσι, πολύ μεγάλο κουτί. Σου λέει ότι όταν είσαι καλλιτέχνης, είσαι ευφυής, είσαι άνθρωπος. Δεν μαθαίνετε το πώς να είσαι άνθρωπος. Δεν μαθαίνετε το πώς να είσαι ευφυής. Και όταν λέω ευφυής, μιλάω κυρίως συναισθηματικά. Μιλάω κυρίως για τη συναισθηματική νοημοσύνη. Δεν μαθαίνετε. Υπάρχει, προϋπάρχει. Προϋπήρχε πριν το πρώτο σου έργο, γιατί αυτό είναι εσύ. Είσαι ο δημιουργός του πρώτου σου έργου. Η προϋπήρχε του έργου σου. Πολύ συχνά επίσης θα παρατηρήσεις στον κόσμο, θα δει μια ταινία, θα του θυμίσει μια άλλη ταινία ή και μια άλλη ταινία. Και το πρώτο πράγμα το οποίο θα πει, θα σχολιάσει είναι σίγουρα αυτός εμπνεύστηκε από τον άλλον. Αυτό είναι η μεγαλύτερη ανοησία και φλιαρία που μπορώ να ακούσω. Ο καλλιτέχνης, όπως έχουμε μάθει σε αυτό το βίντεο, θέλει να γεννήσει το βίωμά του μέσα σε μια εικόνα, μέσα σε ένα βλέμμα, μέσα σε λέξεις, μέσα σε έναν ήχο. Πάρα πολλοί καλλιτέχνες έχουν ανάγκη να εκφραστούν με παρόμοιο τρόπο. Πολλοί καλλιτέχνες, πολλοί άνθρωποι έχουν παρόμοια βιώματα, παρόμοιες ανάγκες, παρόμοιες επιθυμίες, παρόμοιους στόχους. Όταν είσαι καλλιτέχνης, δεν υπάρχει το κομμάτι, το ενδεχόμενο της αντιγραφής σε καμία των περιπτώσεων. Μάλλον σε αυτό βασίζεται και
η φράση, συμφωνημένη φράση ότι δεν υπάρχει παρθενογέννηση, ενώ προφανώς και υπάρχει, εγώ την υποστηρίζω πολύ στη ζωή μου. Την υποστηρίζω με ένα βασικό επιχείρημα, το οποίο δεν με ενδιαφέρει αν κάποιος το αποδεχτεί ή όχι. Το ότι είμαστε όλοι οι άνθρωποι με διαφορετικά DNA, διαφορετικό αποτύπωμα. Η παρθενογέννηση υπάρχει. Έπιασα και το κομμάτι της μόδας και είπα για Coco Chanel και Alexander McQueen. Επίσης, η δουλειά του μοντέλου, παράδειγμα. Δεν είσαι καλλιτέχνης όταν περπατάς σε ένα show, όταν κάνεις μια φωτογράφηση που δεν έχεις καμία δική σου χαρακτηριστική ιδέα μέσα σε αυτήν, απλά να παράγεις την ιδέα κάποιου άλλου. Δεν είσαι καλλιτέχνης εάν δεν είσαι στο κομμάτι του modeling, εννοώ, αν δεν είσαι character model, αν δεν είσαι persona model, δεν υπάρχει. Και μπορώ να κάτσω να καταδαφίσω πάρα πολλές καλλιτεχνικές δουλειές αυτή τη στιγμή, οι οποίες μπερδεύουν τον κόσμο πάρα πολύ. Γενικά ο κόσμος μπερδεύεται. Και να μου πεις, αν τον ευχαριστεί και τον ικανοποιεί, ας μπερδεύεται. Εγώ στη ζωή μου γουστάρω να έχω άτομα δίπλα μου τα οποία είναι καλλιτέχνες. Είτε το ξέρουν είτε όχι. Και καλλιτέχνης είναι ο εκφραστής. Είναι ο εκφραστής. Αυτός ο οποίος έχει ανάγκη να εκφράσει το βίωμά του και όχι να το σωπάσει. Πάρα πολλοί οι οποίοι εντάσσονται στον κλάδο της τέχνης, οι περισσότεροι έχουν ανάγκη απλά να εντάσσονται στον κλάδο της τέχνης. Και είναι μέχρι εκεί. Αυτό εμένα με θλίβει. Το εντοπίζω σε κλάσματα, με θλίβει. Ο καλλιτέχνης δεν δημιουργεί για να εντυπωσιάσει, δημιουργεί για να επιβιώσει. Δεν δημιουργεί για να λάβει, δημιουργεί για να επικοινωνήσει. Δημιουργεί για να γεννήσει, για να ξεριζώσει. Δεν έχει καμία επαφή η τέχνη με τον έλεγχο. Δεν έχει εκτίθεται ο καλλιτέχνης. Αφήνεται. Δεν έχει την ανάγκη του ελέγχου και εκείνη τη στιγμή είναι που έρχεται ο αυτοέλεγχος. Όταν δεν έχεις την ανάγκη του ελέγχου, να ασκήσεις τον έλεγχο, να ασκήσεις τον έλεγχο στον εαυτό σου, εκεί έρχεται ο αυτοέλεγχος. Εκεί είναι ο πραγματικός αυτοέλεγχος. Και πολλές φορές έχω δυσκολευτεί, θα μιλήσω για κάτι πολύ προσωπικό αυτή τη στιγμή, έχω δυσκολευτεί να επικοινωνήσω με ανθρώπους και έχω καταλάβει το λόγο. Επικοινωνώ πάρα πολύ με τους ανθρώπους. Με αυτούς που δυσκολεύομαι συμβαίνει διότι μπορεί εγώ να μιλάω και στο λόγο μου να συμπεριλαμβάνω πάρα πολύ συναίσθημα. Και εκείνα τα άτομα τα οποία δεν έχουν μάθει και δεν θα μάθουν ποτέ, γιατί πλέον είμαστε σε μια ηλικία η οποία συνεχίζει και εξελίσσεσαι, αλλά δεν χτίζεται ο χαρακτήρας σου. Δεν θα συμβεί ποτέ λοιπόν να καταφέρω να επικοινωνήσω με άτομα τα οποία στο λόγο τους δεν βάζουν συναίσθημα, αλλά κρατάνε σε μεγαλύτερο ποσοστό τη λογική. Αυτά τα άτομα δεν έχουν έλεος σε αυτή τη ζωή. Υπάρχουν για να υπάρχουν, να ζήσουν, να απολαύσουν τα πράγματά τους, φαγητό και πράγματα της επιβίωσης και να φύγουν από αυτή τη ζωή. Εγώ δεν έχω έρθει για αυτόν τον λόγο. Έχω έρθει για να δημιουργήσω. Και η δημιουργία έχει πάρα πολύ μεγάλη ευθύνη. Μηδενική. Που είναι πάρα πολύ δύσκολη αντιμετώπιση από τα άτομα τα οποία έχουν μάθει να λειτουργούν μόνο με τη λογική. Δεν υπάρχει πάθος. Δεν υπάρχει ένδειξη χαρακτήρα, δεν υπάρχει ταυτότητα. Υπάρχει λογική, η οποία συνήθως δεν είναι και δική σου. Είναι και κατασκευασμένη. Ο καλλιτέχνης λοιπόν ζει μέσα στο συναίσθημα και η λογική του είναι μέσα σε αυτήν. Η λογική και το συναίσθημα είναι οι εραστές της ζωής του. Πολλά πράγματα τα οποία είναι πάρα πολύ σημαντικά σε αυτή τη ζωή, είναι ανόητο να τα αφήνεις στο έλεος της λογικής για να τα καθοδηγήσει. Η λογική είναι κάτι το οποίο είναι πολύ τυποποιημένο και πολύ μακριά από την τέχνη, αν το σκεφτείς. Δεν μπορείς να γίνεις καλλιτέχνης. Καλλιτέχνης είσαι, είτε το γνωρίζεις είτε όχι. Δεν μπορώ να ακούω ανοησίες γενικά. Δεν μπορώ να ακούω
είμαι καλλιτέχνης γιατί μου αρέσει αυτό εκεί και το ανεβάζω και στο προφίλ μου γιατί μου αρέσει. Μ' αρέσει και αυτό και αυτό και αυτό και αυτό μ' αρέσει. Κάτι σε σένα σου αρέσει? Σου αρέσει να είσαι μόνος σου? Σου αρέσει η μοναχικότητα? Σου αρέσει να υπάρχεις για πολύ μεγάλο διάστημα ημερών μόνος σου, να δημιουργείς, να συζητάς με τον εαυτό σου, να παράγεις τον εαυτό σου, να σου μιλάς και όχι να σου μιλάς για να αυτοβελτιώνεσαι συνεχώς, γιατί και η συνεχής αυτοβελτίωση έχει κάποια μέσα κρυμμένα πράγματα, όπως π.χ. το δεν είμαι αρκετός και πρέπει συνέχεια να βελτιώνομαι, πολλά πράγματα. Έχεις ανάγκη να υπάρχεις και χωρίς να βελτιώνεσαι ένα διάστημα. Και μιλάω εγώ ένα άτομο το οποίο δεν μπορώ να περάσει πάρα πολύ καιρός και να μην έχω εξελίξει κάποια skills μου, το οτιδήποτε. Απολαμβάνω όταν δεν γίνεται. Απολαμβάνω ειλικρινά όλα μου τα συναισθήματα, την θλίψη μου. Η θλίψη μου έχει τρομερή ποιότητα. Δεν διανοείστε. Και αυτό οφείλει να γίνεται. Όταν είσαι ευάλωτος, όταν είσαι καλλιτέχνης, αυτό τροφοδοτεί τον εαυτό στον οργανισμό σου με μια τροφή τόσο θρεπτική που πολλά άτομα ποτέ δεν θα καταφέρουν να λάβουν. Γι' αυτό θα ατροφούν. Και πιθανόν να μην το καταλαβαίνουν και ποτέ. Και πιθανόν να είναι και τα άτομα τα οποία χρειάζονται αυτόν τον τίτλο του καλλιτέχνη. Και πιθανόν να έχουν και άτομα τα οποία θα τους θεωρούν καλλιτέχνες και έτσι θα βαδίζουν στη ζωή τους. Δεν θα έμενα από αυτά. Δεν είσαι καλλιτέχνης όταν ανεβάζεις reels στο Instagram και το TikTok, get ready with me και φτιάχνεις ένα πάρα πολύ ωραίο outfit, έτσι. Το οποίο θα το ξαναφτιάξεις, ταυτότητα δεν υπάρχει. Προφανώς υπάρχουν και τα άτομα τα οποία θα κάνουν reels στο Instagram και θα κάνουν ένα get ready with me με ένα outfit πάλι πολύ ωραίο και θα δεις ταυτότητα. Θα δεις την ταυτότητα και δεν εννοώ ταυτότητα π.χ. κάτι το οποίο ξέρεις ότι ο άλλος θα το υποστήριξει, θα το φορέσει, του πηγαίνει και επειδή ότι θα το ξαναδείς κάπου θα πεις αυτό μου θύμισε αυτόν, δεν είναι αυτό ταυτότητα και μπορεί σε κάποιο άλλο βίντεο να μιλήσω για το τι είναι ταυτότητα και το τι δεν είναι. Βασικό επίσης στερεότυπο, γιατί βασικό στερεότυπο του κόσμου αυτού είναι ότι η έκφραση του συναισθήματος του όποιου, έτσι, δεν μιλάμε για, ας πούμε, εκφράζω τη χαρά μου, που και αυτή έχει μέσα μια ενοχοποίηση. Η έκφραση του όποιου συναισθήματος θεωρεί ο άλλος ότι είναι βαρύ, το ταυτίζει και μια αδυναμία. Ενώ η πραγματική αδυναμία είναι το να θεωρείς ότι δεν πρέπει να εκφραστείς γιατί έτσι αισθάνεσαι αδύναμος. Για ποιο λόγο υπάρχεις? Για ποιο λόγο υπάρχεις σε αυτόν τον κόσμο δηλαδή? Γιατί? Δεν καταλαβαίνω. Καταλαβαίνω. Προφανώς. Ο καλλιτέχνης δεν φοβάται να εκφραστεί. Αντιθέτως έχει την ανάγκη να εκθέσει τα συναισθήματά του, είτε άμεσα, είτε μέσω λέξεων, είτε μέσω εικόνας, ήχου, γραπτών, βίντεο, ταινία, μουσική, ήχος, πίνακας, ένα βλέμμα. Δεν χρειάζεται να παράγεις τέχνη, δηλαδή να είσαι καλλιτέχνης και να παράγεις την τέχνη σου για να είσαι καλλιτέχνης. Μπορείς να είσαι καλλιτέχνης και να μην παράγεις τέχνη και απλά ο τρόπος που είναι διαμορφωμένη η ζωή σου, που εσύ την έχεις διαμορφώσει, να είσαι βασικός εκφραστής της, να πλαισιώνεις τα πράγματα με έναν τρόπο που μόνο τέχνη μπορεί να κάνει και να ζεις μέσα από αυτό και να μην ξέρεις καν ότι είσαι καλλιτέχνης. Στο λέω εγώ ότι είσαι. Αν η επιθυμία σου δεν πηγάζει από μια εσωτερική ανάγκη, τότε είναι ρόλος, τότε είναι τίτλος. Δεν είσαι καλλιτέχνης. Εάν φοβάσαι να εκφράσεις το όποιο σου συναίσθημα μέσω της τέχνης, μέσω μιας εικόνας, μέσω του οτιδήποτε εσένα νιώθεις πως σε καλύπτει, σε αναγεννά, δεν είσαι καλλιτέχνης. Γιατί ο καλλιτέχνης
δεν έχει την ανάγκη του να εντυπωσιάσει, δεν έχει την ανάγκη του να βιώσει κριτική, αρνητική, θετική. Έχει την ανάγκη μόνο να εκφραστεί. Είναι αυτός ο οποίος δεν μπορεί να κρατήσει άλλο μέσα του αυτό το οποίο βιώνει, αυτό το οποίο αισθάνεται. Θέλει κάπου να το βγάλει. Θέλει κάπου να το βγάλει, κάπου να το πει. Θέλει κάπου να το πετάξει, να γίνει μια μορφή. Αυτός είναι ο καλλιτέχνης. Και μέσα από αυτή τη μορφή βλέπεις την ταυτότητα, βλέπεις το βίωμα. Κάποιοι ταυτίζονται, γιατί ταυτίζονται. Παρόμοιο βίωμα, παρόμοια αίσθηση του τι συμβαίνει. Είναι crazy. Το να τολμάς να νιώθεις, είναι το να τολμάς να το πεις ότι νιώθεις, δεν είσαι καλλιτέχνης όταν η ανάγκη σου είναι να το κρατήσεις για σένα. Γιατί πολύ συχνά θα ακούσεις, θέλω να κρατήσω κάποια πράγματα για μένα, θέλω τα πράγματά μου να είναι για μένα, θέλω αυτά να τα έχω μόνο. Δεν είσαι καλλιτέχνης. Είναι σημαντικό να είσαι καλλιτέχνης.